Ευρωπαϊκός Κανονισμός 2020/1054 έχει εισάγει σημαντικές αλλαγές στους κανόνες για τους χρόνους οδήγησης και ανάπαυσης και έχει τροποποιήσει τα χαρακτηριστικά του ψηφιακού ταχογράφου. Για παράδειγμα, η τακτική εβδομαδιαία ανάπαυση από τους οδηγούς εντός των οχημάτων έχει απαγορευτεί και είναι υποχρεωμένοι να κάνουν ανάπαυση σε καταλύματα με επαρκείς εγκαταστάσεις ύπνου και υγιεινής. Επίσης, οι εταιρείες μεταφορών πρέπει να οργανώνουν την εργασία των οδηγών με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να επιστρέφουν στο επιχειρησιακό κέντρο του εργοδότη εντός περίοδου 4 διαδοχικών εβδομάδων και τέλος, αναφέρει ένα χρονοδιάγραμμα για την εγκατάσταση του νέου FEE ταχογράφου δεύτερης έκδοσης στα οχήματα διαφορετικών κατηγοριών. Ο δεύτερος ευρωπαϊκός κανονισμός είναι ο κανονισμός 2020/1055. Εισάγει αλλαγές στους κανόνες για την είσοδο στην αγορά των οδικών εμπορευματικών μεταφορών με την κοινοτική άδεια, το οποίο είναι ένα έγγραφο που εκδίδεται από τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να επιτρέπει στους μεταφορείς να μεταφέρουν εμπορεύματα. Επίσης, οι εταιρείες μεταφορών οφείλουν να οργανώνουν τις δραστηριότητες του στόλου τους με τέτοιο τρόπο ώστε τα οχήματα που εκτελούν διεθνείς μεταφορές να μπορούν να επιστρέψουν σε ένα από τα επιχειρησιακά κέντρα του κράτους μέλους, όπου είναι εγκατεστημένη η εταιρεία τουλάχιστον εντός 8 εβδομάδων μετά την αναχώρηση. Ο κανονισμός 2020/1055 άλλαξε επίσης τους κανόνες που σχετίζονται με την μεταφορά που ονομάζεται ενδομεταφορά ή αλλιώς καμποτάζ, όπου μια επιχείρηση μεταφορών πραγματοποιεί μεταφορές από τη μία χώρα στην άλλη. Τέλος, στο πλαίσιο του πακέτου κινητικότητας υπάρχει η Οδηγία 2020/1057, η οποία έχει θεσπίσει ειδικούς κανόνες για τους οδηγούς που είναι αποσπασμένοι σε διαφορετική χώρα για περιορισμένο χρονικό διάστημα. Αυτοί οι ειδικοί κανόνες ορίζουν ποιες μεταφορές θεωρούνται ως απόσπαση, ποιες είναι οι υποχρεώσεις των μεταφορικών εταιριών σε περίπτωση καταστάσεων απόσπασης και ποια είναι τα δικαιώματα των οδηγών κατά την απόσπασή τους. Το πακέτο κινητικότητας είναι ένα φιλόδοξο σύνολο κανόνων που έχει εισάγει ουσιαστικές αλλαγές στον τομέα των ευρωπαϊκών οδικών μεταφορών. Η βασική πρόκληση τώρα για τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να εφαρμόσουν αποτελεσματικά αυτούς τους κανόνες με την υποστήριξη των μεταφορέων και των οδηγών σε όλη την Ευρώπη.